και μαζί μας η Μαντώ, αγαπημένη. Hey. Την καλησπέρα μας εδώ από το μέρα μεσημέρι και όλη την παρέα. Μαντώ. Γεια. Καλησπέρα. Τι γίνεται. Τι κάνετε. Εμείς καλά, εσύ. Μου επιτρέπεις τον Ενικό. Εσείς. Καλησπέρα στην όμορφη, όμορφη παρέα. Ευχαριστούμε πολύ. Σε θέλουμε εδώ παρέα μας για να συζητήσουμε τα της Eurovision και όχι μόνο. Λοιπόν, κάνει ψύχρα, θα φτερνιστώ τώρα, μου έρχεται να το ξέρετε. Λοιπόν, να το έρχεται. Λοιπόν, έχουμε συνεχή ενημέρωση για το τι συμβαίνει σήμερα και σήμερα και το τι συνέβη στο Τωρίνο, τι έγινε με τις πρόβες, σήμερα η Κύπρος πώς θα πήγε, η Ελλάδα. Θέλω λίγο έτσι το πρώτο δικό σου σχόλιο για τη φετινή Eurovision. Δεν έχω παρακολουθήσει, η αλήθεια είναι, πάρα πολύ λόγω έλλειψης χρόνου. Αλλά μου αρέσουν εξίσου και τα δύο τραγούδια πάρα πολύ φέτος, γιατί έχουν έτσι μια διαφορετικότητα, μια ποιότητα. Και το τραγούδι που εκπροσωπεί την Ελλάδα, αλλά και το τραγούδι που εκπροσωπεί την Κύπρο. Νομίζω είναι πολύ δυνατή χρονιά και για τις δύο χώρες. Σε παρακαλώ, χιουμοριστικά πολλές φορές να μένει και να αντέχει στον χρόνο. Έτσι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι είναι, γιατί παίζονται και πολλές πολιτικές σκοπιμότητες πολλές φορές στη Eurovision, όπως πολύ καλά ξέρουμε, και συμμαχίες χωρών. Ναι, οπότε ευχαριστώ πολύ. Έτσι. Που το είπες. Για να μην το πω εγώ. Πόσο επηρεάζεται η Eurovision, ο διαγωνισμός, από τα πολιτικά γεγονότα? Τώρα βλέπουμε από εδώ και καιρό την Ουκρανία, το τραγούδι, το συγκρότημα αυτό που εκπροσωπεί την χώρα, να είναι στη συμμετοχή της στην κορυφή και να έχει πάνω όλη τη δημοσιότητα και όλα τα φλάς, που εντάξει είναι αναμενόμενο από τη μία, αλλά πόσο μπορεί να επηρεάζει αυτό το διαγωνισμό? Επηρεάζει, ναι. Τα πολιτικά παίζουν ρόλο. Οι γειτνιάσεις των χωρών παίζουν ρόλο, οι συμμαχίες, τα πολιτικά, η πολιτική κατάσταση. Όλα παίζουν ρόλο σε αυτό το διαγωνισμό, γιατί έχει και μία, ας πούμε, πιο κοινωνικο-πολιτική διάσταση ο διαγωνισμός. Δεν είναι μόνο καθαρά ένα τηλεοπτικό σοου. Οπότε φέτος έχει αποκλειστεί η Ρωσία. Ναι. Από την άλλη, αυτό που λέει και η Μαντώ, οι συμμαχίες, γιατί βλέπουμε κάθε φορά τη βραδιά του μεγάλου τελικού και δειχθούν καλές φωνές, ή πολλές φορές μπορεί λόγω άλλων χαρακτηριστικών που έχει ένα talent show να κοπούν τα φτερά σε παιδιά που έχουν πραγματικά δυνατότητα και φωνή. Κοίταξε, εξαρτάται πώς διαχειρίζεται κάποιος την δημοτικότητα που αποκτά και την αναγνωρισιμότητα μέσα από ένα talent show. Οι ευκαιρίες δίνονται, σίγουρα δίνονται ευκαιρίες, από τη στιγμή βέβαια που υπογράφεται και ένα δισκογραφικό συμβόλαιο για τον νικητή. Οπότε δίνονται ευκαιρίες. Το θέμα είναι η συνέχεια ποια θα είναι. Και αυτό εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Εξαρτάται από την υποστήριξη που θα έχει ο καλλιτέχνης, από το πόσο έτοιμος είναι να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση, από το πόσο τυχερό είναι το τραγούδι που θα βγάλει και τα επόμενα που θα βγάλει, γιατί και αυτό παίζει ρόλο. Πολλές φορές βλέπουμε ένα τραγούδι να γίνεται επιτυχία, αλλά να μην υπάρχει μια συνέχεια και να αλληλοδιαδέχονται κατά κάποιο τρόπο τα νέα παιδιά το ένα το άλλο και έτσι να μην κατορθώνουν να αποκτήσουν μια διαχρονικότητα, το οποίο φυσικά είναι και το πιο σημαντικό. Βλέπεις ότι οι κριτές έχουν αντικειμενικά κριτήρια σε αυτά τα shows? Είναι με τηλεοπτικούς όρους? Τουλάχιστον οι κριτές που γνωρίζω εγώ, οι προσωπικοί μου φίλοι, σίγουρα αντικειμενικά κριτήρια. Σου έχει χτυπήσει όμως κάτι άσχημα? Συγγνώμη, δεν άκουσα. Σου έχει χτυπήσει κάτι άσχημα, κάτι που παρακολούθησες και δεν σου άρεσε? Όχι. Εγώ μπορώ να πω είμαι και τυχερή, γιατί πολλοί μαθητές με έχουν κερδίσει τα λεπτά. Γιατί είσαι δασκάλα φωνητικής, να πούμε, έτσι, στον κόσμο. Είμαι και δασκάλα φωνητικής, ναι, τα τελευταία 10 χρόνια. Έχω διπλή ιδιότητα. Οι μαθητές σου έχουν βρεθεί σε τέτοια talent shows? Πάρα πολύ, ναι, πάρα πολύ. Και τι σου λένε? Είναι μια
πολύ ωραία εμπειρία κατά τα άλλα. Δεν έχει σημασία κάποιο αν κερδίσει. Μπορεί να διακριθεί σε κάτι άλλο ή μπορεί να μπει μέσα στο επάγγελμα με αυτόν τον τρόπο και σιγά σιγά να αναρριχθεί. Γιατί είναι ένα δύσκολο επάγγελμα. Δεν μπορεί από τη μια μέρα στην άλλη να κάνει πράγματα. Πρέπει να είσαι έτοιμο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το λέω και στου μαθητέ μου και το λέω γενικότερα στου νέου καλλιτέχνε. Ότι να μην ξεκινάτε αν δεν νιώθετε 100% έτοιμοι. Ξέρω ότι σήμερα η τεχνολογία επιτρέπει να διορθώνουμε λάθη μέσα στο στούντιο, να διορθώνουμε τυχόν φάλτσα. Όμως δεν είναι αυτό σωστό, διότι όλα αποκαλύπτονται στο live. Οπότε, παιδιά, θα πρέπει να είμαστε 100% έτοιμοι, να έχουμε γνώση, να πατάμε γερά στα πόδια μας, να έχουμε αυτοπεποίθηση και μετά να ξεκινάμε καριέρα. Αυτό είναι το κομμάτι που αφορά στη φωνή. Όσον αφορά στην εμφάνιση, εσύ πολλές φορές έχεις πει ότι σου ζητούσανε να διατηρήσεις τα κιλά σου πολύ χαμηλά, πέραν μην λαμβάνοντας υπόψη ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να έχει ένα διαφορετικό σωματότυπο και να μπορεί και να το υποστηρίξει και πολύ καλά. Και έχεις πει ότι έχεις κάνει εξαντλητικές δίαιτες και έχεις ταλαιπωρηθεί. Ναι, εντάξει, έχω κάνει εξαντλητικές δίαιτες κάποια στιγμή στη ζωή μου, όχι για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Γιατί νομίζω ότι πολλές γυναίκες το περνάμε αυτό. Θέλουμε να δούμε πώς θα είμαστε πιο αδύνατες, ξέρεις. Ειδικά σε πιο μικρές ηλικίες. Αλλά εγώ πάντα ήμουν λίγο juicy σαν γυναίκα. Δεν ήμουν ποτέ υπέρβαρη, αλλά είχα καμπύλες, ας πούμε, οι οποίες απενεχοποιήθηκαν από ένα σημείο και μετά. Δεν με απασχολεί πλέον το θέμα του βάρους εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πιέστηκες όμως στην αρχή. Γιατί ρώτησε μια κανονικότητα στο βάρος μου. Πιέστηκες στην αρχή. Όχι ιδιαίτερα. Μπορώ να σου πω ότι είχα πολύ μεγαλύτερη επιτυχία όταν ήμουν στα κιλά μου και ήμουν 100% εγώ. Και όταν λέω στα κιλά μου, εννοώ στα κανονικά κιλά μου. Όχι, δεν μου αρέσει να έχω παραπανήσει κιλά. Εννοώ στα κανονικά. Παρά όταν υπήρξα υπερβολικά κοκαλιάρα. Μαντώ, θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε πολύ για τη σημερινή σου έτσι παρουσία στην εκπομπή μας. Όλα τα καλά εύχομαι. Θέλω να πω κάτι πριν κλείσουμε. Βεβαίως. Θέλω να πω κάτι πριν κλείσουμε, γιατί στις 3 Μαΐου, προχτές, κυκλοφόρησε το νέο μου CD από την Panic Records, Βραδινές Διαδρομές. Με 12 καινούργια τραγούδια, μουσική δική μου, Αντώνης Κόκου και στίχους δικούς μου. Είναι ένα άλμπουμ το οποίο το ετοίμασα με πάρα πολύ μεγάλο ενθουσιασμό και πολύ μεγάλη χαρά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κόσμο για την καταπληκτική ανταπόκριση και να πω ότι μπορείτε φυσικά να το βρείτε και σε φυσικά καταστήματα αλλά και σε ηλεκτρονικά καταστήματα να το παραγγείλετε online. Φρέσκο, φρέσκο. Βραδινές Διαδρομές. Η καινούργια δουλειά. Φρέσκο, φρέσκο. Φρέσκο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ, τα φιλιά μου. Γεια σας. Γεια σας.